Λοιπόν, αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, καλή σας μέρα. Εδώ στους πρόποδους του Ολύμπου, σε μια καταπληκτική πραγματικά ατμόσφαιρα, με ένα φανταστικό ήλιο, σε μια πάρα πολύ ωραία επίσης ατμόσφαιρα ανθρώπινη, που από αυτό το τριήμερο, από την Παρασκευή που ξεκινήσαμε μέχρι σήμερα, φτάσαμε να έχουμε ένα πολύ όμορφο συνέδριο τις δύο πρώτες ημέρες, το ESIF Agribusiness Forum του 2023, το οποίο φετινό τίτλο είχε «Η φυτοπροστασία καταλύτης για τον μετασχηματισμό των αγροδιατροφικών συστημάτων στην ψηφιακή και πράσινη εποχή». Την Παρασκευή και το Σάββατο συνολικά 7 συνεδρίες, 40 περίπου ομιλητές από όλο το φάσμα του αγροδιατροφικού τομέα, από παραγωγούς, από επιχειρήσεις, από ακαδημαϊκούς και υπεύθυνους χάραξης πολιτικής. Έδωσαν ο καθένας το δικό του τόνο και στίγμα πάνω στα θέματα τα οποία απασχολούν τα αγροδιατροφικά συστήματα και τον ψηφιακό μετασχηματισμό και την ασφάλεια και τα θέματα φυτοπροστασίας. Έτσι λοιπόν σήμερα φτάσαμε στο σημείο αυτό να κάνουμε μετά από μια αρκετά μεγάλη συζήτηση μαζί με τον ESIF, τον Γιώργο τον Ποντίκα και την Φραντζέσκα την Ιδραίου, να κάνουμε λοιπόν μια προετοιμασία τέτοια ώστε να ανοίξουμε προς τιμήν της Θεσσαλίας μια ειδική συνεδρία αφιερωμένη στη Θεσσαλία, που εμείς την ονομάζουμε Φάκελος Θεσσαλία, που έχει να κάνει με τις επιπτώσεις μετά το φαινόμενο της κακοκαιρίας του Ντάνιελ, αλλά όχι να παραμείνουμε μόνο στην αποτύπωση της πραγματικότητας, αλλά επίσης να πάμε και παρακάτω, δηλαδή τι πρέπει να γίνει άμεσα, στρατηγικά άμεσα, αλλά και στρατηγικά μέσω μακροπρόθεσμα σε σχέση με την ανάταξη της περιοχής. Σήμερα θα έχουμε επίσης τη δυνατότητα, πέραν από το να ακούσουμε 3 εστιασμένα πάνελ ομιλητών. Το πρώτο φυσικά είναι αυτό το οποίο έχει να κάνει με την αποτύπωση της πραγματικότητας. Στο ενδιάμεσο του πρώτου και του δεύτερου θα έχουμε την ευκαιρία από πλευράς Ελγό Δήμητρα, και ευχαριστώ Παναγιώτη Χατζηνικολάου γι' αυτό, ότι ο Λευτέρης ο Ευθυμίου ο Ευαγγέλου, θα παρουσιάσει για πρώτη φορά τις μετρήσεις οι οποίες έχουν γίνει από πλευράς Ελγό Δήμητρα σε 220 διαφορετικά σημεία σε όλη την Θεσσαλία σε σχέση με τα εδαφικά, με το τι συμβαίνει με εδαφικά στην περιοχή. Επειδή είχαμε λόγω ημέρας, λόγω την Κυριακής, είχαμε λοιπόν αυτό το ακαδημαϊκό, όχι 5 λεπτό αλλά 4 καθυστέρησης, θα ήθελα κατευθείαν να δώσω λόγο στο πρώτο πάνελ. Να καλέσω λοιπόν την κυρία Μουσαβερέτη Σόνια, η οποία είναι η Διευθύντρια Επικοινωνίας και Δημοσίων Σχέσεων της Bayer Ελλάς, να πάρει το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, καλημέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας την Κυριακή, αλλά είναι για να συζητήσουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα. Και ένα θέμα που δεν αφορά, ο φάκελος Θεσσαλία δεν αφορά μόνο τη Θεσσαλία. Αφορά όλη τη χώρα. Θα μπορούσαμε να πούμε και την οικονομία σε σημαντικό βαθμό και την εξαγωγική μας δύναμη. 2 μήνες λοιπόν πριν κάποιοι από εμάς παρακολουθήσαμε απλά στους δέκτες μας, άλλοι δυστυχώς το βίωσαν αυτό, να βλέπουμε το νερό να παρασέρνει, όχι αυτό που λέμε κλασικά τους κόπους μόνο μιας ζωής, να παρασέρνει και να διαλύει την τοπική κοινωνία, την οικονομία και δεν συζητάμε φυσικά για το περιβάλλον. Όλοι λοιπόν είδαμε ή βιώσαμε
Φανταζόμαστε και υποθέτουμε εμείς που είδαμε ποιες είναι οι επιπτώσεις. Οι επιπτώσεις όμως δεν είναι μόνο αυτές που φαντάζουν και φαίνονται. Υπάρχουν πολλές αόρατες επιπτώσεις. Οι άνθρωποι λοιπόν που τις βίωσαν και καλούνται να τις αντιμετωπίσουν, είτε να σχεδιάσουν το πώς θα γίνει η μεσοπρόθεσμη διαχείριση, αλλά και πώς θα χαραχθεί το μέλλον, είναι εδώ σήμερα για να μπορέσουν να μας καθοδηγήσουν και να δούμε λοιπόν τις άλλες όψεις του προβλήματος. Εμείς στο πρώτο πάνελ θα θέσουμε τις βάσεις αναζητώντας τις επιπτώσεις και βλέποντας και παρουσιάζοντας τι ακριβώς σημαίνει αυτή η καταστροφή τόσο για τον πρωτογενή τομέα παραγωγής, όσο και για το ζωικό κεφάλαιο, αλλά ακόμη περισσότερο και για τις επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται σε αυτό το χώρο για τη μεταποίηση και την παραγωγή τροφίμων. Άρα λοιπόν είναι η στιγμή να καλέσω τους διακεκριμένους ομιλητές μας. Θα ήθελα λοιπόν πρώτα να προσκαλέσω τον κύριο Παναγιώτη Καλφούτζο, ο οποίος είναι Διευθύνων Σύμβουλος του Συνεταιρισμού Αγροτών Θεσσαλίας ΘΕΣ-ΓΙ, τον κύριο Ελευθέριο Σαΐτη, πρόεδρο της ανωνύμου εταιρείας Intercom Foods και με πολλές άλλες δράσεις, και την κυρία Ιωάννα Καρά, κτηνοτρόφο και διαχειρίστρια της Φάρμας Σταλός. Σας ευχούμε... Πώς? Στάλος. Κάποιος βάζει λάθος τόνους. Σας ευχαριστώ. 1000 συγγνώμη. Σας ευχαριστούμε λοιπόν πάρα πολύ και θα ήθελα να καλέσω πρώτο τον κύριο Καλφούτζο να του δώσω το βήμα για την παρουσίασή του. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα και από μένα. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους διοργανωτές για την πρόσκληση σε ένα τόσο σημαντικό συνέδριο όπως είναι το σημερινό και να τους ευχαριστήσω επίσης για την προσήκη της ξεχωριστής ενότητας που αφορά στη Θεσσαλία και τις καταστροφές που έχει υποστεί η περιοχή μας από τις φωνικές πλημμύρες. Επέλεξα πριν ξεκινήσω την παρουσίασή μου να σας δείξω ένα βίντεο το οποίο ετοιμάσαμε μαζί με τους συνεργάτες και αποτυπώνει το μέγεθος της καταστροφής που άφησαν οι δύο μεγάλες κακοκαιρίες του Σεπτεμβρίου. Οι εικόνες που θα δείτε αφορά κυρίως πάρα πολλές περιοχές της Θεσσαλίας και τραβήθηκαν πριν 3 ημέρες και νομίζω ότι θα μας περιγράψουν με τον πλέον γραφειό τρόπο την πραγματικότητα που υπάρχει σήμερα στην αγροτική παραγωγή της Θεσσαλίας. Παρακαλώ πολύ, αν μπορεί να παίξει λίγο το βίντεο.
επειδή μια εικόνα είναι με 1000 λέξεις, φαντάζομαι ότι πήραμε μια εικόνα πραγματικά ποια είναι η κατάσταση η οποία επικρατεί στην περιοχή της Θεσσαλίας. Και όντως βρισκόμαστε 2 μήνες μετά τις πλημμύρες και καταβάλλεται μια μεγάλη προσπάθεια για να αποτιμηθούν από τους εκτιμητές τους ελεγά οι ζημιές. Για κάποια είδη καλλιέργειας και για κάποιες περιοχές αυτό είναι αδύνατο, και αναφέρομαι στα παρακάλια χωριά τα οποία αφορά μια έκταση γύρω στα 180.000 στρέμματα που σήμερα είναι πλημμυρισμένα. Και είναι γεγονός επίσης ότι θα χρειαστεί αρκετός χρόνος για να ολοκληρωθεί η καταγραφή, καθώς μιλάμε για πάνω από 87.000 αγροτεμάχια τα οποία είναι προς έλεγχο. Τα στοιχεία που θα σας παρουσιάσω σήμερα στο σύντομο χρόνο, τα οικονομικά στοιχεία ανακαλλιέργεια, θα προσπαθήσω να προσεγγίσω με μια όσο δυνατόν περισσότερο την κατάσταση την οποία έχουμε αποτιμήσει από τις δηλώσεις που έχουμε λάβει από την ΕΛΓΑ, από συνεταιρισμούς που λόγω δραστηριοποίησης σε συγκεκριμένα προϊόντα κατάφεραν να εξάγουν αξιόπιστες εκτιμήσεις με το μέγεθος της ζημιάς, από συνεργαζόμενες βιομηχανίες όπου συζητήσαμε για να μας δώσουν όσο δυνατόν περισσότερα στοιχεία σε σχέση με το οικονομικό μέγεθος που έχει υποστεί το κάθε προϊόν, από δημόσιες υπηρεσίες και κυρίως από τους ίδιους παραγωγούς και από τις συγκομιδές, κυρίως τις εκτατικές καλλιέργειες, και αναφέρουμε στο Καλαμπόκι και στο Βαμβάκι, που στο τελευταίο διάστημα συγκομίστηκαν προϊόντα και έχουμε εξάγει συμπεράσματα ποια είναι η μέση παραγωγή και τα ποιοτικά προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Τα δηλωθέντα αγροτεμάχια, γιατί δεν προχωράει. Ωραία, τα δηλωθέντα αγροτεμάχια που έχουν υποστεί ζημιά και έχουν καταγραφεί και έχουν δηλωθεί στον ΕΛΓΑ αναφέρονται ως εξής. Στο Βαμβάκι είναι 700.000 στρέμματα, στο Καλαμπόκι είναι 110.000 στρέμματα, στη Μυδική 130.000 στρέμματα, στη βιομηχανική ντομάτα 8.500 στρέμματα και σε λοιπές καλλιέργειες δενδρώδης και κυπευτικά στα 95.000 στρέμματα. Σε σχέση τώρα με το Βαμβάκι, στο Βαμβάκι σε μια συνολική έκταση 700.000 στρεμμάτων υπολογίζουμε ότι το 30% της παραγωγής έχει υποστεί ολοκληρωτική καταστροφή. Στο 70% της παραγωγής υπολογίζεται μια απώλεια τουλάχιστον της τάξεως από την αναμενόμενη παραγωγή, η οποία ξεπερνά το 50% και αγγίζει σε αρκετές περιπτώσεις το 60% και 70%. Η ζημιά, η υπολογιζόμενη ζημιά σε τόνους ξεπερνά τους 178.000 τόνους και η υπολογιζόμενη με μια μέση τιμή πώλησης σε αξία παραγωγής πιστεύουμε ότι θα ξεπεράσει σίγουρα τα 100 εκατομμύρια, θα αγγίξει στα 110 με 120 εκατομμύρια ευρώ. Σε σχέση με το Καλαμπόκι, η δηλωμένη ζημιά σε έκταση είναι τα 110.000 στρέμματα. Το 20% της παραγωγής υπολογίζεται ότι δεν θα αλωνιστεί, δεν θα καταφέρουν οι παραγωγοί να το αλωνίσουν. Στο 80% της παραγωγής υπολογίζεται που θα καταφέρουμε να συγκομιστεί, υπολογίζεται μια απώλεια της παραγωγής η οποία ξεπερνάει σε αρκετές περιπτώσεις το 20% και αγγίζει το 30% και 40%. Και έχουμε σαφέστατα και στο Βαμβάκι και στο Καλαμπόκι έχουμε μεγάλη υποβάθμιση στην ποιότητα, στο προϊόν, με αποτέλεσμα αυτό να συμπαρασύρει και να συμπιέζει και τις τιμές. Η ζημιά σε ποσότητα υπολογίζεται στους 55.000 τόνους και η απώλεια σε αξία παραγωγής τα 11 εκατομμύρια ευρώ.
Σε σχέση με τη μυδική, ένα από τα βασικά είδη διατροφής, το οποίο ανέμειναν οι κτηνοτρόφοι για να μπορέσουν να καλύψουν τις ανάγκες, καθώς υπήρχε ήδη τεράστια έλλειψη. Η ζημιά σε έκταση που έχει δηλωθεί είναι τα 130.000 στρέμματα. Η μυδική έχει 5 με 6 συγκομιδές. Έχουν χαθεί 2 κοπές. Η καθαρή αξία για κάθε κοπή υπολογίζεται που χάθηκε περίπου στα 80 ευρώ το στρέμμα. Η απώλεια σε παραγωγής πιστεύουμε ότι θα ξεπεράσει τα 20 εκατομμύρια ευρώ. Στη βιομηχανική ντομάτα, η ζημιά σε έκταση που έχει δηλωθεί είναι περίπου στα 8.500 στρέμματα. Αφορά περίπου το 15% της εγχώριας παραγωγής. Η ζημιά σε ποσότητα με τόνους αφορά τους 76.500 κιλά και η απώλεια σε αξία παραγωγής υπολογίζεται ότι θα ξεπεράσει τα 11 εκατομμύρια ευρώ. Για τις υπόλοιπες καλλιέργειες, στα λιπάκι, πευτικά και σιδηρόδες καλλιέργειες, είναι πολύ δύσκολο να γίνει η εκτίμηση όπως ακριβώς τις υπολογίσαμε στις μεγάλες και εκτατικές καλλιέργειες, καθώς μιλάμε για περιπτώσεις αρκετές οι οποίες θα χρειαστεί ολική αντικατάσταση και με βάση τις συζητήσεις που έχουν γίνει με την πολιτική ηγεσία θα δοθούν κίνητρα για να υπάρξει επαναγκατάσταση των καλλιεργειών. Αλλά επειδή μιλάμε σίγουρα για την έκταση που γνωρίζουμε είναι 95.000 στρέμματα, μιλάμε για ένα κόστος τουλάχιστον αντικατάστασης, το οποίο καθώς αφορά δυναμικές καλλιέργειες αναμένεται να ξεπερνά τα 1.000 ευρώ το στρέμμα. Υπολογίζουμε ότι σίγουρα θα είναι ένα πολύ μεγάλο ποσό. Η άθροιση όλων των προαναφερθέντων στοιχείων προκύπτει ότι η ζημιά στο φυτικό κεφάλαιο στη Θεσσαλία θα κυμανθεί περίπου στα 200 με 250 εκατομμύρια ευρώ. Επιπτώσεις. Στις άμεσες επιπτώσεις που αντιμετωπίζουμε ως παραγωγή είναι σαφέστατα η υποβάθμιση των εδαφών. Εμείς έχουμε χωρίσει 3 κατηγορίες και αφορά τα αγροτεμάχια τα οποία έχουν λίγες ζημιές και θα καλλιεργηθούν άμεσα εάν ο καιρός το επιτρέψει. Η δεύτερη κατηγορία αφορά αγροτεμάχια που θα χρειαστούν παρεμβάσεις, καθώς θα έχουν περάσει ρέματα, παρουσιάζουν ρογμές, έχει αναβρίσει το νερά από κινούμενα νερά νέα ρέματα τα οποία δημιουργήθηκαν και δεν μπορούν να καλλιεργηθούν, έχουν φερτά υλικά σε διαχειρίσιμη έκταση και θα πρέπει να απομακρυνθούν με ειδικά μηχανήματα. Αυτό αφορά τη δεύτερη κατηγορία και υπάρχει σίγουρα και η τρίτη κατηγορία, αγροτεμάχια που ίσως εγκατηληφθούν, καθώς το κόστος αποκατάστασης είναι ασύμφορο και αναφέρουμε κυρίως σε περιπτώσεις όπου τα χωράφια μπαζώθηκαν από φερτά υλικά και το κόστος θα είναι τεράστιο και ίσως, όπως ανέφερα, ασύμφορο για να υπάρξει αποκατάσταση. Η δεύτερη επίπτωση σημαντική αφορά τις καταστροφές σε πάγιο εξοπλισμό. Ο εξοπλισμός, κυρίως στη μεγαλύτερη του βάση, έχει να κάνει με σταγόνες ποτίσματος που συμπαρέστησαν τα νερά, καθώς οι παραγωγοί δεν είχαν καταφέρει και δεν το είχαν προβλέψει να τα έχουν μαζέψει. Αφορά σε καρούλια τα οποία βρέθηκαν στα χωράφια και σε γεωτρήσεις, αλλά και βαρύτερα μηχανήματα τα οποία πάλι παρέσυραν από αποθήκες και από αυλές τα ορμητικά νερά, όπως είναι γεωργικοί ελκυστήρες, παρελκόμενα. Εδώ το πραγματικό κόστος πραγματικά είναι ασύλληπτο και σε καμία περίπτωση, αν δεν ολοκληρωθούν οι επιτόπιοι έλεγχοι, δεν μπορεί να υπολογιστεί. Η τρίτη επίπτωση, την οποία αντιμετωπίζουμε σε εξέλιξη, έχει να κάνει ότι οι παραγωγοί θα επιλέξουν για τη νέα καλλιεργητική περίοδο τουλάχιστον για 1 με 2 χρόνια στη Θεσσαλία καλλιέργειες μικρότερης προστιθέμενης αξίας. Αυτό οφείλεται σε 3 με 4 παράγοντες. Ο πρώτος είναι ότι οι περισσότεροι έχουν έλλειψη σε εξοπλισμό, όπως αναφέρθηκε, άρδευσης. Ο δεύτερος και βασικός είναι ότι αυτοί οι παραγωγοί σήμερα αντιμετωπίζουν ένα αυξημένο κόστος εισρωών, στο οποίο είναι αδυνατόν να
ανταπεξέλθουν. Όπως γνωρίζουμε, οι επιδοτήσεις θα δοθούν μέσα στον επόμενο μήνα. Κανένας παραγωγός δεν έχει την ψυχική δύναμη, να το αναφέρω απλά, να ξαναχρεωθεί για να ξανακαλλιεργήσει νέες καλλιέργειες οι οποίες έχουν απαιτήσεις, έχουν υψηλό ρίσκο και θα περιμένει πρώτα να δει τα χρήματα τα οποία θα λάβει από την πολιτεία, οπότε θα προτιμήσει να πάει να επιλέξει καλλιέργειες οι οποίες θα είναι χαμηλές στις ροές. Και σε συνδυασμό με την εφαρμογή της νέας ΚΑΠ, η οποία επιδοτεί καλλιέργειες οι οποίες από ποτιστικές γίνονται εξηρικές με υψηλά πριμ λόγω μείωσης σπατάλησης του νερού για περιβαλλοντικούς σκοπούς, πάλι είναι ένας από τους παράγοντες, όλοι οι παράγοντες που αναφέρω συνδυαστικά μας δείχνουν ότι οι παραγωγοί θα επιλέξουν καλλιέργειες οι οποίες θα είναι χαμηλότερες προσθέμενης αξίας στη Θεσσαλία, τουλάχιστον για τα επόμενα 2 χρόνια. Προτάσεις για την επόμενη μέρα. Στα άμεσα μέτρα είναι σίγουρα η καταβολή αποζημιώσεων φυτικού κεφαλαίου και παγίων και ζωικού κεφαλαίου με γενναίες και δίκες προπάντων αποζημιώσεις. Είναι η άμεση αποστράγγιση των υδάτων στις πλημμυρισμένες περιοχές, έτσι ώστε να μπορέσουν οι παραγωγοί να προγραμματίσουν την επόμενη μέρα. Είναι η αναθεώρηση της ΚΑΠ που ίσως χρειαστεί στη Θεσσαλία, την οποία είμαστε σε διαβούλευση και επικοινωνία με την πολιτική ηγεσία, έτσι ώστε να δούμε αν πραγματικά οι παραγωγοί της Θεσσαλίας μπορούν να εφαρμόσουν τα μέτρα, γιατί ένας παραγωγός ο οποίος δεν μπορεί να καλλιεργήσει το σύνολο των χωραφιών του, είναι πολύ πιθανό να μην μπορεί να εφαρμόσει και όλες τις υποχρεώσεις οι οποίες απορρέουν από μια απαιτητική ΚΑΠ όπως είναι η καινούρια ΚΑΠ. Και είναι και σίγουρα η κατασκευή υποδομών για την αντιπλημμυρική θωράκιση της περιοχής, καθώς πλέον ο παραγωγός βρίσκεται αντιμέτωπος με αρκετά πράγματα τα οποία δεν ξέρουμε αν θα μπορεί να ξαναπάρει το ρίσκο να καλλιεργήσει. Είναι ένα ανοιχτό μαγαζί, το γνωρίζουμε, αλλά αν δεν γίνουν έργα άμεσα να θωρακιστούν οι παραγωγοί, είναι πολύ δύσκολο να υπάρξει επόμενη μέρα για τους ίδιους. Καθώς αν ξαναεπαναληφθούν και έχουμε ένα δύσκολο χειμώνα, καταλαβαίνετε ότι αυτό θα έρθει και θα τους αποτελειώσει. Στα έμεσα μέτρα, τα οποία προς το παρόν η κυβέρνηση δεν έχει δείξει την αντίστοιχη ταχύτητα με τα υπόλοιπα, με την καταγραφή και με τις δηλώσεις, είναι ότι θα πρέπει να δοθούν πρόσβαση σε κεφάλαια κίνησης σίγουρα χαμηλότερα και να δοθούν κίνητρα για επενδύσεις με υψηλά ποσοστά επιχορήγησης. Σίγουρα θα πρέπει να το δούμε ως μια νέα ευκαιρία και να γίνει μια αναδιάρθρωση καλλιεργειών στη Θεσσαλία, να επιλέξουμε τις περιοχές πραγματικά μέσα από το σχέδιο το οποίο εκπονούν οι Ολλανδοί με Έλληνες επιστήμονες, να δούμε πραγματικά τις περιοχές που μπορούν να καλλιεργηθούν δυναμικές καλλιέργειες οι οποίες μπορούν να δώσουν υψηλή προστιθέμενη αξία αν σχεδιαστούν από την αρχή και όχι να επιλέγουν οι παραγωγοί μόνοι τους και να κατευθύνονται συνήθως σε λάθος επιλογές και να καλλιεργούν π.χ. στον κάμπο καλλιέργειες οι οποίες δεν αντέχουν στην παγωνιά και αυτές οι καλλιέργειες να μην μπορούν να είναι ανταποδοτικές. Θεωρώ ότι η αναδιάρθρωση των καλλιεργειών μέσα από αυτό το νέο σχεδιασμό θα πρέπει να είναι στα άμεσα σχέδια αυτών οι οποίοι θα λάβουν τις αποφάσεις. Σίγουρα η ενίσχυση των συλλογικών σχημάτων και η εκπαίδευση των παραγωγών αποτελεί μια τροχοπέδη για την ανάπτυξη και το σχεδιασμό της επόμενης μέρας. Παράγουμε με τα υψηλότερα κοστολόγια παραγωγής στις εκτατικές καλλιέργειες σε παγκόσμιο επίπεδο. Για να μειώσουμε τα κοστολόγια και να δημιουργήσουμε οικονομίες κλίμακος, αυτό θα μπορέσουμε να το επιτύχουμε μόνο μέσα από τη δημιουργία συλλογικών σχημάτων. Και σίγουρα θα πρέπει να αξιοποιήσουμε όλα τα εργαλεία, ψηφιακούς μετασχηματισμούς, νέες τεχνολογίες, γεωργία ακριβίας, τα οποία
μας δίνουν την δυνατότητα να προσαρμοστούμε στα νέα δεδομένα και να λάβουμε τις καλύτερες δυνατές αποφάσεις. Ένα ελληνικό ρητό λέει ότι δεν γίνεται να κάνεις τα ίδια πράγματα ξανά και ξανά και να περιμένεις διαφορετικά αποτελέσματα. Δυστυχώς, η άσκηση ορθής αγροτικής πολιτικής απαιτεί εκ βάθους αντίληψη της ελληνικής αγροτιάς, των δυνατοτήτων του τόπου μας, της γεωγραφικής βιοποικιλότητας που υπάρχει και της υπερχόμενης κλιματικής αλλαγής. Απαιτεί άμεσα και ταχύτατα να μειώσουμε τις γραφειοκρατικές διαδικασίες και να αποφύγουμε πολιτικές που βασίζονται αποκλειστικά και μόνο στην εφαρμογή της ΚΑΠ με μία παροχή χρημάτων. Απαιτεί να εκπονήσουμε ένα σοβαρό εθνικό παραγωγικό σχέδιο που θα μας οδηγήσει πραγματικά στην παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε και εμείς. Κύριε Σαΐτη, τώρα είναι και η στιγμή να ακούσουμε στα κομμάτια της επιχειρηματικότητας, ας πούμε, και της παραγωγικών μονάδων. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα και από μένα. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ για την τιμητική πρόσκληση. Ειλικρινά, ο κ. Καλφούντος κάλυψε λίγο πολύ όλα τα θέματα και νομίζω ότι θα είναι περιττό να επαναλάβω τα ίδια πράγματα. Λίγο πολύ στο πρωτογενή τομέα, με την περιεκτικότητα του λόγου του, τα κάλυψε όλα. Όλα είναι γνωστά. Και τα αίτια και οι επιπτώσεις και το ένα και το άλλο. Έτσι. Όλοι μας το ξέρουμε. Και δεν νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να αρχίσω πάλι να επαναλαμβάνομαι και να λέω τα ίδια και τα ίδια. Έχουν υποθεί, έχουν γραφεί, όχι τώρα μόνο που έγινε η πλημμύρα, αλλά και πριν την καταστροφή, χιλιάδες άρθρα υπάρχουν. Τι πρέπει να γίνει. Το πρόβλημα που είναι. Το πρόβλημα είναι ότι από αυτά που λέγονται γίνονται πολύ λίγα πράγματα. Είναι αυτό που λέμε στην απλή γλώσσα, ένας τόνος ιδέες, ισοδυναμεί με ένα γραμμάριο υλοποίηση. Λοιπόν, εάν τώρα το εξειδικεύσω το θέμα για τον μεταποιητικό τομέα, τις βιομηχανίες, η αλήθεια είναι ότι οι μεγάλες βιομηχανίες στο νομό μας πάθανε μεγάλες ζημίες, ειδικά η δική μας επιχείρηση που είχαμε ξεφύγει τον κίνδυνο, αλλά την τελευταία μέρα όλος απροσδόκητα πέσαμε στο μάτι του κυκλώνα. Τεράστια ζημία, ειλικρινά, τεράστια. Δεν το δημοσιοποιήσαμε πολύ, γιατί δεν θέλαμε να επηρεάσουμε και την πελατεία. Αλλά η ζημία είναι τεράστια. Και ούτε έφερα μαζί μου σήμερα εικόνες, γιατί δεν θέλω να τα δείξω, γιατί αν τα δει κάποιος αποκαρδιώνεται. Αλλά ποια είναι η σημασία όμως, ότι δεν λυγίσαμε. Έχοντας την εμπειρία τόσων ετών, σταθήκαμε όρθιοι και με την αυτοθυσία και αυταπάρνηση του ανθρώπινου δυναμικού πραγματικά καταφέραμε πριν 10 μέρες να λειτουργήσουμε το εργοστάσιο της Ιντερκόμ, που αν κάποιος το έβλεπε από κοντά, και ειδικά εγώ που το έβλεπα από το βουνό και έβλεπα όλη την απέναντι λίμνη, όχι θα πάθαινε καρδιακή προσβολή, αλλά ευτυχώς όμως όλα τα είχαμε στην εμπειρία, τα ξεπεράσαμε. Συνεπώς νομίζω ότι θα είναι ανούσιο να επαναλάβω τα ίδια και τα ίδια. Ο κ. Καλφούντος ειλικρινά τα κάλυψε πλήρως, τουλάχιστον στο πρωτογενή τομέα. Σημασία έχει ότι όλοι μας τι μαθαίνουμε από τα λάθη. Και αυτό είναι το μέγα δυστύχημα για αυτή τη χώρα. Και το άλλο είναι ο καθένας τι αίσθημα ευθύνης και καθήκον τους κουβαλάει μέσα του. Η περιβόητη κουλτούρα, η περιβόητη καλλιέργεια. Τι δεν έχουν υποθεί, τι δεν έχουν εγγραφεί. Ο κύριος Γέμπτος είναι εδώ. Πραγματικά διαβάζω κάθε Δευτέρα στην τοπική εφημερίδα, και ο κύριος Γέμπτος και άλλοι ειδικοί και ο κύριος Κασίμης διαβάζω τα άρθρα. Τα λένε πολύ σωστά. Τα γράφουν, τα ξαναγράφουν. Αλλά στην υλοποίηση όμως δυστυχώς
δεν γίνεται τίποτα. Και αυτό είναι το ζητούμενο. Αυτό πώς αλλάζει? Είναι πολύ απλό. Αντιγραφή. Η αντιγραφή στο σχολείο κάνει κακό. Στο επιχειρήν και στη ζωή επιβάλλεται. Λοιπόν, υπάρχουν πρότυπα μοντέλα για οτιδήποτε, αρκεί να τα αντιγράψεις. Και όλοι μας ξέρουμε ότι στην Ελλάδα το βασικό μας πρόβλημα είναι η κουλτούρα, η νοοτροπία. Θα μου πεις, κύριε Σαΐτη, πώς θα την αλλάξει την κουλτούρα εσύ? Το ξέρω, δεν αλλάζει, δεν είναι εύκολο πράγμα. Αλλά είναι όμως θέμα, εδώ είναι η ευθύνη της πολιτείας, της ηγεσίας, ότι πρέπει να αρχίσουμε από τον νηπιαγωγείο, από το δημοτικό, πάντα όταν καλούμε να κάνουμε ομιλίες, λέω, το είπε εν μέρει ο κ. Καλφούντος, για να λύσεις ένα πρόβλημα πρέπει να κατανοήσεις τα αίτια που του προκαλούν. Αν αυτό γίνει κατανοητό, το πρόβλημα κατά 50% το έχεις ήδη λύσει. Και εμείς ξέρουμε ότι στην Ελλάδα το πρόβλημά μας είναι καθαρά η κουλτούρα, η παιδεία, που εκεί έπρεπε η πολιτική ηγεσία να επικεντρωθεί, λοιπόν, να καθαρίσουν ένα εκπαιδευτικό πρότυπο, να αντιγράψουν, να στείλουν 5.000 νηπιαγωγούς και δασκάλους στο εξωτερικό, να έρθουν, αλλά αυτές οι επενδύσεις όμως είναι μακροπρόθεσμες. Αποδίδουν μετά από 25 χρόνια. Και η ταγή μας δυστυχώς κοιτάνε το άμεσο όφελος και όχι το επόμενο. Έτσι. Και γι' αυτό και αυτή η χώρα υποφέρει και θα υποφέρει. Και μετά από 100 χρόνια και μετά από 200 χρόνια πάλι τα ίδια θα γίνονται και θα επαναλαμβανόμαστε. Λοιπόν. Γι' αυτό και τόνισα το αίσθημα ευθύνης και αυτά. Τώρα, αν το εξειδικεύσω στο πρωτογενή τομέα, το κάλυψε ο κ. Καλφούντος, δεν θέλω ειλικρινά, δεν έχω να προσθέσω κάτι και ούτε θέλω να σας κουράσω. Στη μεταποίηση, σε εμάς, το δικό μας τον κλάδο για τα ροδάκια, τα βρύκια και τα γλάρια, ευτυχώς δηλαδή τα δέντρα που έχουν καταστραφεί εντελώς, το ξέρουμε. Εντάξει, είναι περιορισμένες εκτάσεις, ειδικά από 600 στρέμματα από έναν πρόχειρο υπολογισμό, αλλά δεν ξέρουμε όμως τις επιπτώσεις και τη συμπεριφορά, ο κ. Γέντος και οι υπόλοιποι ειδικοί ξέρουν πολύ καλύτερα από εμάς, ποια θα είναι η συμπεριφορά στο μέλλον. Εκεί είναι το μεγάλο ερωτηματικό. Και βέβαια, λαμβάνοντας υπόψη και γιατί και αυτό που έγινε τώρα έγινε από την κλιματική αλλαγή, αυτές τις συνέπειες. Και εξάλλου, επειδή θέλω να είμαι ειλικρινής, για μας, για το δικό μας, για τις δικές μας βιομηχανίες, εμείς η εξάρτηση στην πρώτη ύλη των φρούτων βασικά είναι η νομή Πέλλας και η Μαθίας, Φλόρινας και πολύ λιγότερο της Λάρισσας. Άρα, αν θα με ρωτήσετε ποια θα είναι η επίπτωση στις δικές μας βιομηχανίες, βέβαια για τις άλλες βιομηχανίες το κάλυψε και ο Καλφούντος, να μην το επαναλάβω, λοιπόν, αλλά στις δικές μας βιομηχανίες τα φρούτα δεν μας επηρεάζει και για αυτά που καταστράφηκαν ολοσχερώς και για τη συμπεριφορά των υπολείπων στρεμμάτων που πρόκειται να βρεθούν. Συνεπώς, τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να σκεφτούμαστε πρακτικά, απλά και αποτελεσματικά. Εμείς έχουμε υποχρέωση σαν βιομηχανίες να καθοδηγήσουμε τους παραγωγούς, έτσι, γιατί αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά κάνουν ένα τεράστιο αγώνα. Είναι στην πιο οδυνηρή κατάσταση αυτή τη στιγμή και εκεί πρέπει η πολιτεία να σκύψει και να βοηθήσει. Οι μεγάλες βιομηχανίες δεν σώζονται με άμεσες βοήθειες. Είμαστε ασφαλισμένοι, αλλά από τη ζημιά κέρδος δεν βγαίνει. Το λέει απλά ο λαός. Και οπότε πρέπει να βοηθηθούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο όλοι του πρωτογενούς τομέα που έχουν πληγεί από αυτή τη θεομηνία ασυζητητή. Η βιομηχανία αυτό που θα ζητήσει, θα έχουμε ήδη κάνει τα αιτήματά μας, όχι για άμεσες βοήθειες, δεν μπορεί δηλαδή, η πολιτεία να μας καλύψει τη ζημία που έχουν πάει που είναι δεκάδες εκατομμύρια. Δεν μιλάω και για τη δική μας βιομηχανία, αλλά και άλλες βιομηχανίες της περιοχής. Αλλά αυτό που έχουμε κάνει τα αιτήματα είναι για έμεσες βοήθειες, αποκατάσταση των επενδύσεων, επενδυτικοί νόμοι, η ενίσχυση των
με το εργατικό κόστος, με τις εισφορές και με τους εργάτες γης που υπάρχει πρόβλημα μεγάλο, και εκεί που τώρα πάει για να γίνει εκεί με το ΕΦΚΑ που θα γίνει αναπροσαρμογή, κύριε Καλφόντζα, από ό,τι ξέρω, με τις εισφορές. Εκεί, δηλαδή, βασικά από την πολιτεία ζητάμε τη έμεση βοήθεια, γιατί αυτό είναι και εφικτό μέσω και της ΕΟΚ κτλ. Υπάρχει το θέμα της ασφάλισης. Βέβαια, στον αγροτικό τομέα είναι ο ΕΛΓΑ, αλλά αυτό δεν επαρκεί από ό,τι αντιλαμβάνουμε. Οι ιδιωτικές εταιρείες που το ασφάλισο είναι πολύ ακριβό. Εμείς, σαν βιομηχανίες, έχουμε κάνει αιτήματα στις ασφαλιστικές εταιρείες να κατεβάσουν τα ασφάλιστα για να ασφαλίζεται η αγροτική παραγωγή και για τον παραγωγό και για τη βιομηχανία. Γιατί αν δεν έχει παραγωγός πρωτήλη, δεν έχει και βιομηχανία. Οπότε τα δικά μας εργοστάσια γίνονται περιστερώνες, ας πούμε, αν δεν υπάρχει πρωτήλη. Άρα και στο θέμα της ασφάλισης είναι ένα θέμα πολύ λεπτό και βέβαια λείπει η ασφαλιστική συνείδηση στην χώρα μας, δυστυχώς. Το ξέρετε, τα διαβάζετε. Η πολιτεία δεν έχει κονδύλια για να διορθώσει τα αεροπλάνα αυτά που παθαίνουν βλάβη και άλλα πράγματα, αλλά μετά όταν γίνονται οι καταστροφές, μετά βρίσκονται χρήματα. Γι' αυτό και μιλώ, λείπει το απλό μυαλό, η πρακτικότητα και πολλά άλλα πράγματα, γιατί άμα θα αρχίσω θα ξεφύγω, είναι και η ηλικία μου που γινόμαστε και λίγο φλίαροι, καταλαβαίνετε, αλλά αυτές είναι εμπειρίες ζωής. Και είναι το αίσθημα της ευθύνης, το τονίζω το πράγμα, το αίσθημα της ευθύνης που έχει ο καθένας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Εμείς οι εταιρείες οι δικές μας και ο Κρόνος, από εκεί που ξεκινήσαμε, και η Intercom στη Λάρισα και ο Αγροφίνιξ, είναι εταιρείες νοικοκυρεμένες, με αρχές, με κανόνες, δεν είμαστε τέλειοι, αλλά τουλάχιστον η συνεισφορά μας στο κρατικό προϋπολογισμό κάθε χρόνο, πληρώνοντας δεκάδες εκατομμύρια φόρους, είναι τεράστια. Μέχρι σήμερα δεν είναι ούτε ένας υπουργός να μας επισκεφθεί, να μας πει πώς το κάνετε καλύτερα εσείς από τους άλλους. Το όλο ενδιαφέρον είναι πώς να βοηθήσουμε τον παταξί, τον ασυνεπή, και όχι την υγιή επιχειρηματικότητα. Το κλειδί της χώρας είναι η κουλτούρα από τη μία μεριά και η υγιής επιχειρηματικότητα. Η υγιής επιχειρηματικότητα. Τι σημαίνει υγιής επιχειρηματικότητα? Δουλεύω με κανόνες, με αρχές, με αξίες, κερδίζω, πληρώνω φόρους, και αφού πληρώνω φόρους, το κράτος εισπράττει, και αφού εισπράττει, θα έχει καλύτερη παιδεία, θα έχει καλύτερη υγεία, θα έχει καλύτερη ασφάλεια, θα έχει. Δυστυχώς το μάθημα αυτό της υγιούς επιχειρηματικότητας απουσιάζει από όλους. Απουσιάζει δυστυχώς. Θα πείτε, κύριε Σαΐτη, εσείς ποιος είστε? Δεν είναι απλά, είναι εμπειρία ζωής, το βλέπω κάθε μέρα, το συναντώ. Και εν πάση περιπτώσει να αντιγράψουμε. Τι το πιο εύκολο πράγμα? Στο σχολείο η αντιγραφή είναι κακό πράγμα. Αλλά στο επιχειρήν επιβάλλεται και στη ζωή επιβάλλεται. Και υπάρχουν πρότυπα που πρέπει να τα αντιγράψουμε. Αν αυτό δεν το κάνουμε, το είπα και θα το παραλαμβάνω, εγώ βέβαια 11 της ηλικίας μου θα έχω φύγει πολύ σύντομα από αυτή τη ζωή, αλλά και οι νέες γενιές μετά από 50 χρόνια τα ίδια πράγματα θα λένε. Συνεπώς αντιλαμβάνεστε ότι αν αυτό το θέμα της εκπαίδευσης της παιδείας δεν γίνει κατανοητό και να το συνειδητοποιήσουν άπαξ άπαντες, δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι. Ένα άλλο πράγμα είναι η πρόληψη. Όλοι μας έχουμε τις ευθύνες. Και εμείς έχουμε στο εργοστάσιο αποθήκες. Οι αποθήκες που ήταν υψωμένες ένικα μιας πυρκαγιάς που είχαν πάει το 2006 ήταν λιγότερη ζημία. Οι αποθήκες που τις είχαμε ίσα με το δάπεδο, μεγαλύτερη ζημία. Δηλαδή δεν φταίει μόνο η πολιτεία, φταίμε και εμείς. Γιατί πάντα μου αρέσει στη ζωή, έχω μια αρχή να αναλαμβάνω τις ευθύνες. Συνεπώς, αντιλαμβάνεστε ότι μόνο με τις επιδοτήσεις δεν γίνεται. Τι λένε οι Κινέζοι? Ότι αν θέλεις κάποιον να ταΐσει, μην του δίνεις ένα ψάρι, αλλά μάθε να ψαρεύει. Πρέπει να μαθαίνουμε κι εμείς να έχουμε το αίσθημα της ευθύνης σε πολύ ανεπτυγμένο βαθμό. Και, εν πάση περιπτώσει, όπως υπάρχει το πιστοποιητικό το ποινικού μητρώου, ας υπάρχει και το πιστοποιητικό της εισφοράς απόδοσης. Ο κάθε επιχειρηματίας, ο κάθε επαγγελματίας, τι συνεισφέρει στο κοινό κουρμπανά κάθε χρόνο. Είναι απλές αλήθειες, απλά πράγματα, πονάνε, αλλά αυτή είναι η ουσία όμως.
Γι' αυτό και λέω όλα ανάγονται στο θέμα της παιδείας, της κουλτούρας. Δεν θέλω ειλικρινά να σας κουράσω και διάβαζα στην Καθημερινή πριν από 10 μέρες ένα άρθρο του καθηγητή του κυρίου Στούμπου, του Γιώργου Στούμπου, πραγματικά ένας εξαίρετος καθηγητής που γράφει κάτι άρθρα πολύ ωραία και έγραφε και τη Θεσσαλία, το πρόβλημα της Θεσσαλίας και είπε, κατέληξε το άρθρο του με μία φράση που ήταν πραγματικά πολύ περιεκτική. Ο Νόε όταν κατασκεύασε την Κιβωτό δεν έβρεχε. Νομίζω ότι αυτό λέει πάρα πολλά. Λοιπόν, κύριε Σαΐτη, ναι. Νομίζω ότι ολοκληρώσατε. Χίλια συγγνώμη που σας διέκοψα. Απλά είπα να είμαι δίκαιη στα 2 λεπτά που άφησα στον κύριο Καλφούτσο. Άρα το θέμα είναι ακριβώς όλοι μας να μην ζητάμε μόνο από την πολιτεία. Τι κάνουμε και εμείς έτσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξέρω ότι γενικά. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Τώρα ήρθε η ώρα λοιπόν να δούμε και να ακούσουμε για τις επιπτώσεις και στο ζωικό κεφάλαιο. Ήταν ιδιαίτερα σημαντικές. Ευχαριστούμε λοιπόν πολύ την κυρία Καρά. Ιωάννα, ο λόγος σας. Καλή σας μέρα. Δεν έχω ετοιμάσει κάποια παρουσίαση να σας δείξω, ούτε σημειώσεις, γιατί θα σας περιγράψω καθαρά βιωματικά αυτό που ζήσαμε και η μικρογραφία της επιχείρησής μας πιστεύω αντικατοπτρίζει τις επιπτώσεις στο ζωικό κεφάλαιο στη Θεσσαλία συνολικά. Οι εικόνες που βλέπετε συνολικά της Θεσσαλίας θα μπορούσαν κάλλιστα να παρουσιάσουν και την εικόνα της δικής μας μονάδας, νερό και σκεπές. Το βράδυ της 6ης Σεπτεμβρίου, ξημερώματα 7η Σεπτεμβρίου, και ενώ βρισκόμασταν στη Φάρμα Στάλος, στη μονάδα μας, το νερό ήρθε ξαφνικά και κατέκλυσε τα πάντα. Παρόλο που ο σύζυγός μου, ο Θάνος ο Ζούζουλας, όταν εντόπισε το χωράφι αυτό που αγόρασε για να γίνει τελικά η Φάρμα Στάλος, πριν γνωριστούμε, είχε επιλέξει ένα μέρος από όπου δεν διέρχεται ποτάμι, οπότε δεν θα έχουμε πλημμυρικά φαινόμενα λόγω ποταμού. Είχε φροντίσει να υπερυψώσει το έδαφος τουλάχιστον 1 μέτρο από το υπόλοιπο έδαφος για να μην διακινδυνεύσουμε και πλημμυρίσουμε. Και επίσης, όταν τελικά φτιάξαμε και το δεύτερο στάβλο, στη μέση δημιουργήσαμε ένα διάδρομο, ο οποίος συνολικά απέχει από το έδαφος πάνω από 1,60. Το βράδυ αυτό δεν ήταν τίποτα από αυτά αρκετό. Αφού μέσα σε 20 λεπτά με μισή ώρα το νερό από τον αστράγαλό μας που βρισκόταν σε όλο το χωράφι ξαφνικά έφτασε στο στήθος μου και μετά ανέβηκε κι άλλο. Επειδή δεν ξεκίνησα να σας πω ότι η Φάρμα Στάλος απαριθμούσε γύρω στα 750 εγωπρόβατα, πρόβατα της φυλής Λακών και της φυλής Χίου και γίδια της Ολλανδικής φυλής Ζάνεν. Από αυτά έχουν επιβιώσει 52 γίδια Ζάνεν. Πρόβατα καθόλου, και αυτά τα γιδάκια ήταν τα μικρότερα σε ηλικία, τα μικρότερα σωματικά που κατάφερε ο Θάνος τα ξημερώματα, ή μάλλον το μεσημέρι πριν το βγάλουμε και αυτόν με τη βάρκα, να τα βάλει πάνω στην ερμεκτική μηχανή όσα αυτά που χωρούσανε. Επέζησαν και την Κυριακή μετά την πλημμύρα καταφέραμε και τα βγάλαμε με τη βοήθεια εθελοντών με βάρκες. Δυστυχώς δεν είχαμε καμία προειδοποίηση, έστω και μία μέρα πριν ότι θα πλημμυρίσουμε, θα μπορούσαμε να μεταφέρουμε τα ζώα μας, θα μπορούσαμε ακόμα να μεταφέρουμε και τα πιο ακριβά από τα μηχανήματά μας. Αυτή τη στιγμή η ζημιά αποτιμάται γύρω στο 1.000.000, αφού δεν έχει απομείνει τίποτα από το μηχανολογικό εξοπλισμό και στην ουσία αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο τα κτίρια. Οι αποθηκευμένες ζωοτροφές που ήταν ζωοτροφές για όλο το χειμώνα επέπλεαν στο νερό, πλέον είναι μια λάσπη και αυτές.
ο μηχανολογικός εξοπλισμός στο σύνολό του έχει καταστραφεί, όπως και το ζωικό κεφάλαιο, όπως σας προείπα. Αν σκεφτείτε ότι μιλάμε για μια επιχείρηση που παρήγαγε γύρω στους 250 τόνους εγωπρόβιο γάλα, αυτή τη στιγμή το γάλα αυτό λείπει από τη μεταποίηση. Αν παραλληλήσετε τις ποσότητες με τις μονάδες που συνολικά χάθηκαν στον κάμπο, μιλάμε για πολύ μεγάλο έλλειμμα στο γάλα και ειδικά στο εγωπρόβιο. Συνολικά από τις πλημμύρες στη Θεσσαλία και τις φωτιές στον Εύρο έχουν χαθεί αυτή τη στιγμή 187.000 εγωπρόβατα. Πληθυσμός που δεν αναπληρώνεται εύκολα. Πληθυσμός που και να αναπληρωθεί με νεαρά ζώα δεν μπορεί να έρθει στην παραγωγή σύντομα. Οπότε όλοι εμείς, οι κατεστραμμένοι κτηνοτρόφοι, πριν το τέλος του 2024 δεν μπορούμε να παράξουμε. Δεν είναι μια μηχανή που θα πατήσουμε το κουμπί και θα αρχίσει να δουλεύει. Ούτε αν επισκευάσουμε τα μηχανήματα που έχουμε στο στάβλο, μπορούμε αύριο το πρωί να παράξουμε γάλα. Θα πάρουμε ζώα, θα τα μεγαλώσουμε, θα τα βάλουμε στην αναπαραγωγή και μετά από 5 μήνες εγκυμοσύνης θα μας δώσουν γάλα. Καταλαβαίνετε ότι αυτή τη στιγμή, μιλώντας για το ζωικό κεφάλαιο συνολικά της Θεσσαλίας, είμαστε σε ένα επίπεδο που βρισκόμασταν πριν 100 χρόνια, θα τολμήσω να πω, γιατί είχε επέλθει βελτίωση των ζώων μέσα από προσπάθειες των κτηνοτρόφων, αφού το ζωικό κεφάλαιο δεν έχει βελτιωθεί στη χώρα. Αν εξαιρέσουμε τις προσπάθειες ατομικά των κτηνοτρόφων, φέρνοντας ζώα από το εξωτερικό, και είχαμε φτάσει πλέον σε ένα επίπεδο να μπορούμε να παράξουμε γάλα που θα καλύπτει τα έξοδά μας και θα μπορεί να μας δώσει το απαραίτητο κέρδος για να βελτιώσουμε κι άλλο τις επιχειρήσεις μας. Αυτή τη στιγμή ξεκινάμε πάλι από το 0. Δυστυχώς, δεν είναι ευίωνα αυτά που ακούμε από τους υπεύθυνους της κυβέρνησης. Και αυτό γιατί μέχρι στιγμής, 2 μήνες μετά, αύριο συμπληρώνουμε 2 μήνες, δεν μας έχουν δοθεί σαφείς οδηγίες και κατευθυντήρες γραμμές για το πώς θα αποζημιωθούμε και αν θα αποζημιωθούμε. Έχουν γίνει εξαγγελίες, δεν υπάρχει κανένα ΦΕΚ. Δεν ξέρουμε σε τι μήκος κύματος πρέπει να κινηθούμε. Να ξεκινήσουμε να δανειζόμαστε με τα υφιστάμενα επιτόκια. Αν όχι, πόσο να περιμένουμε. Αν παραγγείλουμε ζώα από το εξωτερικό, όλοι ζητάνε προκαταβολές. Δεν μπορούμε να πληρώσουμε με χρήματα που δεν έχουμε. Με 4.000 ευρώ που είναι η προκαταβολή των αποζημιώσεων που δόθηκε στους παραγωγούς που είχαν σταυλικές και εγκαταστάσεις και εξοπλισμό που καταστράφηκε, καταλαβαίνετε ότι δεν μπορούν ούτε να επιβιώσουν οι οικογένειές τους, ούτε να επενδύσουν για να ξαναφτιάξουν όλα αυτά που καταστράφηκαν. Στην ουσία, αυτή τη στιγμή, αυτό που ζητάμε συνολικά σαν κτηνοτροφικός κλάδος, γιατί μιλάω για το ζωικό κεφάλαιο, είναι να δοθούν οι κατευθυντήριες γραμμές και να ξεκινήσει η καταβολή των αποζημιώσεων ή δανειοδότησης με χαμηλότερο επιτόκιο ή οτιδήποτε είναι αυτό που τελικά θα έρθει. Γιατί αν θέλουμε να μιλάμε για αύριο στην κτηνοτροφία, στη μεταποίηση, στην τυροκόμηση, σε οτιδήποτε, πρέπει να ξεκινήσουμε χθες. Το 2024 η Ελλάδα δεν θα παράγει τις ποσότητες που παρήγαγε με ελληνικό γάλα. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, πολύ σημαντικό. Δεν γίνεται εν έτη 2023, μετά από πλημμυρικά φαινόμενα και πυρκαγιές, να μιλάμε ακόμη για μείωση τιμής του γάλακτος. Καταλαβαίνετε ότι κρύβονται άλλα από πίσω. Γάλα δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Οπότε καλούμε όλους να σκύψουν πάνω από αυτό το μείζον πλέον πρόβλημα, αφού αν δεν επανακάμψει ο πρωτογενής τομέας, ο κτηνοτροφικός τομέας και ο αγροτικός τομέας, καταλαβαίνετε ότι συνολικά σαν χώρα και θα πεινάσουμε και η οικονομία θα ξεκινήσει πάλι προς τα κάτω και ελπίζαμε ότι θα μπορέσουμε να ανακάμψουμε κάποια στιγμή, αλλά είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι η Θεσσαλία, η παραγωγή της Θεσσαλίας για την παραγωγή και την οικονομία της χώρας.
Δεν θέλω να σας κουράσω παραπάνω. Θεωρώ ότι την εικόνα που ήθελα να αποτυπώσω την αποτύπωσα και ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ιωάννα, σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Καρά. Ο κύριος Σαΐτης θέλει να συμπληρώσει κάτι. Θέλω κάτι να συμπληρώσω. Το ξέρουμε όλοι μας ότι η Ελλάδα έχει όλες τις προϋποθέσεις να είναι ο επίγειος παράδεισος του θερμοκήπιου της Ευρώπης και με ένα απέραντο εργοτάξιο αγροτοδιατροφικών επιχειρήσεων. Τώρα, θέλω κάτι να προσθέσω. Ότι όπως είναι η κουλτούρα, η νοοτροπία στον Έλληνα και δομημένη η ελληνική γεωργία, ο μικρός, ο κλούς κτλ. Τι επιβάλλεται? Επιβάλλεται η λεγόμενη συμβολιακή γεωργία. Το υγιές με επιχειρηματικό κομμάτι να βγει μπροστά και να κάνει συμβάσεις μακροπρόθεσμες για τα πόντα που τον αφορούν, είτε κτηνοτροφικά, είτε γεωργικά, είτε δέντρες καλλιέργειες. Και ειλικρινά, εμείς οι βιομηχανίες μας από το 2015 που αυτό το σύστημα της έμεσης συνεργασίας με τους παραγωγούς που τους δίνουμε τα φυτά, που τους δίνουμε οδηγίες πώς να καλλιεργούν, τα αποτελέσματα ειλικρινά είναι θεαματικά. Αυτοί οι αγρότες που ακολουθούν τις οδηγίες της δικές μας στο Ροδάκινο έχουν 5 τόνους στο στρέμμα και αυτοί οι άλλοι που δεν ακολουθούν έχουν 3 τόνους. Άρα αντιλαμβάνεστε τι ωφέλη υπάρχει. Επίσης τους βοηθάμε πώς να μειώσουν το κόστος. Γιατί πού είναι το μυστικό? Να αυξήσεις την απόδοση ένα στρέμμα και να μειώσεις το κόστος. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και το άλλο, και τελειώνω, και σας λέω και το άλλο. Στον κλάδο της κοσυδοποιίας, στο ελληνικό Ροδάκινο, Βελίκου και Αχλάδι, τα τελευταία 30 χρόνια δεν έχει χαθεί από τους παραγωγούς ούτε €1. Γιατί σαν Ένωση και σαν εμείς μπροστά λέμε πάντα να πληρωθεί ο παραγωγός, να πληρωθεί ο εργαζόμενος. Έτσι, το τονίζουμε και το λέμε. Αυτή είναι για μένα τα μηνύ μου άποψη για να λυθεί το πρόβλημα στην Ελλάδα αυτό. Πρέπει το υγιές κομμάτι, το μεταποιητικό, να βγει μπροστά και να κάνει συμβάσεις με τους παραγωγούς, να τους κατευθύνει. Γιατί ο παραγωγός μόνος του δεν μπορεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.